Γεια σας. Γεια σας, παιδιά. Είμαι ο Πάνος. Και εγώ η Αριάδνη. Εγώ είμαι ο Γιάννης. Εγώ είμαι ο Φίλιππος. Εγώ είμαι η Αλίκη. Εγώ η Κρυσταλλία. Και εγώ είμαι ο Χρήστος. Και είστε πυροσβέστης. Ναι. Θα ήθελα να σας ρωτήσω πρώτα πώς αποφασίσατε να γίνετε πυροσβέστης. Στην πυροσβεστική μπορώ να πω ότι βρέθηκα τυχαία, θα λέγα. Εγώ έχω σπουδάσει δασολόγος. Μόλις τελείωσα τη σχολή μου, τελείωσα και από στρατιώτης, τη στρατιωτική μου θητεία. Δούλευα στη δασική υπηρεσία που είχε τότε την ευθύνη των δασικών πυρκαγιών, δούλευα εποχιακός δασοπυροσβέστης. Βγήκε ένας διαγωνισμός στην πυροσβεστική που ζητάγαν δασολόγους. Μου το είπε ένας φίλος μου, έκανα τα χαρτιά μου και βρέθηκα στην πυροσβεστική. Αν και βρέθηκα, όπως σου είπα, έτσι, κατά κάποιο τρόπο τυχαία, όπως και οι περισσότεροι της γενιάς μου, μπορώ να πω ότι την αγάπησα πολύ αυτή τη δουλειά και μπορεί να μην την άλλαζα με τίποτα σήμερα. Κάνετε εξετάσεις για να γίνετε πυροσβέστης, δηλαδή σας βάζουν μπροστά από ένα τζάκι και προφανώς σας λένε σβήστε το. Για να γίνεις πυροσβέστης υπάρχει μια συγκεκριμένη διαδικασία. Τώρα, αυτή την εποχή, πρέπει να δώσεις πανελλαδικές εξετάσεις. Πέρα όμως από τις εξετάσεις που δίνεις στα γραπτά, περνάς και κάποιες άλλες εξετάσεις αθλητικές, κάποιες ιατρικές, τέλος πάντων. Περνάς μια συγκεκριμένη διαδικασία. Από εκεί και πέρα αυτό που μου λες είναι η εκπαίδευση που γίνεται μετά. Και να σου πω έτσι χαρακτηριστικά, υπάρχουν εξομοιωτές τους λέμε, δηλαδή υπάρχουν ολόκληρες εγκαταστάσεις στις οποίες μπαίνεις μέσα και νομίζεις ότι έχει φωτιά και πρέπει εκεί πέρα να πας να σβήσεις τη φωτιά. Αυτά είναι ένα μέρος μιας εκπαίδευσης που ξεκινάς και σιγά σιγά γίνεται όλο και δυσκολότερη για να μπορέσεις να γίνεις πυροσβέστης. Ποιες είναι οι βαθμίδες όταν είσαι πυροσβέστης? Ας πούμε, στην αρχή είσαι μια βαθμίδα μικρή, μετά είσαι πιο μεγάλη, μετά πιο μεγάλη, μετά... Ποιες είναι οι βαθμίδες αυτές? Στην πυροσβεστική, όπως και σε όλα τα σώματα εδώ στη χώρα μας τουλάχιστον που είναι ενστόλα και στον περισσότερο κόσμο, είναι δύο βασικές κατηγορίες προσωπικού. Είναι η αξιωματική, που ξεκινάς από τη βαθμίδα του ανθυποπυραγού και φτάνεις μέχρι αρχηγός της πυροσβεστικής και είναι και από εκεί και κάτω οι πυροσβέστες και οι υπαξιωματικοί. Και για κάποιες ανάγκες του καλοκαιριού προσλαμβάνουμε και κάποια παιδιά σαν εποχικούς δασοπυροσβέστες. Γιατί όπως καταλαβαίνεις, οι πυρκαγιές των δασών κυρίως είναι το καλοκαίρι και χρειαζόμαστε περισσότερους ανθρώπους. Από εκεί και πέρα η εξέλιξη είναι βασικά η ίδια που γίνεται από το στρατό. Δηλαδή, όπως γίνεται στο στρατό. Ξεκινάς από αξιωματικός και ανεβαίνεις βαθμίδες και ξεκινάς και από πυροσβέστης και ανεβαίνεις και από εκεί κάποιες βαθμίδες μέχρι όμως ένα ορισμένο σημείο. Ποια είναι η ανώτερη? Η ανώτερη βαθμίδα του αξιωματικού είναι ο αρχηγός της πυροσβεστικής. Είναι ο κύριος Κολοκούρης τώρα, είναι αντιστράτηγος. Και από εκεί και πέρα, αν ξεκινήσεις από πυροσβέστης απλώς, φτάνεις μέχρι ανθυποπυραγός λέγεται. Είναι ο πρώτος βαθμός του αξιωματικού. Εσείς πηγαίνετε μόνο σε φωτιές ή πηγαίνετε και σε άλλα περιστατικά? Πηγαίνουμε σε φωτιές, οι οποίες οι φωτιές είναι διαφόρων ειδών. Είναι φωτιές σε σπίτια, είναι φωτιές στα δάση, είναι φωτιές σε οικόπεδα, είναι φωτιές σε οχήματα, είναι ακόμα και φωτιές σε καράβια. Από εκεί και πέρα πηγαίνουμε και σε άλλα συμβάντα όπως ρώτησες, τα οποία μπορεί να είναι φυσικές καταστροφές, να είναι πλημμύρες, να είναι σεισμοί. Μπορεί να είναι κάποια ατυχήματα, όπως είναι τα τροχαία ατυχήματα, που μπορεί να εγκλωβιστεί κάποιος μετά από ένα τροχαίο ατύχημα στο αυτοκίνητό του και προσπαθούμε και πάμε να τον απεγκλωβίσουμε. Ακόμα πάμε και σε πολλές περιπτώσεις να απεγκλωβίσουμε κόσμο από ενηλικιστήρες, από ασανσέρ δηλαδή. Όπως καταλαβαίνετε, είναι πολλά τα συμβάντα στα οποία καλούμαστε να επέβουμε κάθε μέρα. Δηλαδή έχουν δει τα μάτια σας πολλά περιστατικά? Ναι. Όχι μόνο τα δικά μου, του κάθε πυροσβέστη πιστεύω, ανάλογα με τα χρόνια, βλέπεις πάρα πολλά συμβάντα, πάρα πολλά περιστατικά που είναι διαφόρων τύπου, διαφορετικά ακόμα και το ένα από το άλλο. Πόσες ώρες λείπετε από το σπίτι σας? Εξαρτάται. Εξαρτάται από το τι συμβάντα υπάρχουν. Δηλαδή, υπάρχει καθημερινότητα
που εγώ πάω στο γραφείο μου τώρα ή κάποιοι που κάνουν βάρδια στους σταθμούς πάνε στο σταθμό τους και μόλις σχολάσουν, ανάλογα με το ωράριο που δουλεύουν, ξαναπάνε στο σπίτι τους. Αν δουλεύουν 8 ώρες, σημαίνει δουλεύουν και σε κάποιους σταθμούς 24 ώρες και κάθονται τον ανάλογο χρόνο. Εάν έχει συμβάντα, μπορεί να λείψεις και ώρες, μπορεί να λείψεις και μέρες από το σπίτι σου. Δηλαδή, για παράδειγμα, εγώ φέτος, και όχι μόνο εγώ, πολλοί συνάδελφοι έλειψα και 5 μέρες από το σπίτι μου. Έχετε κινδυνεύσει από κάποια φωτιά ποτέ? Ναι, έχω κινδυνεύσει. Γιατί τώρα τελευταία έχουν γίνει πάρα πολλές φωτιές και ήταν πολύ μεγάλες. Η φωτιά και γενικά όλα αυτά τα συμβάντα, δηλαδή ο σεισμός, η πλημμύρα, έχουν πάντα τον ενδεχόμενο κίνδυνο. Δηλαδή, τι εννοώ, όταν βρίσκεσαι κοντά σε μια φωτιά, σε μια πυρκαγιά μάλλον, που είναι η ανεξέλεγκτη φωτιά, έτσι, έχεις πάντα ένα κίνδυνο. Δηλαδή, υπάρχει το απρόβλεπτο που μπορείς να πάτσεις κάτω. Είναι ένα επικίνδυνο φαινόμενο από μόνο του. Άλλες φορές γίνεται ακόμα πιο επικίνδυνο. Μπορεί να σε εγκλωβίσει, μπορεί να είναι πιο μεγάλη από ό,τι φαντάζεσαι, μπορεί να έχει πιο πολύ καπνό από ό,τι φαντάζεσαι και μπορεί πραγματικά να κινδυνεύσεις πιο πολύ από το συνηθισμένο. Το βασικό εκεί είναι, θα φοβηθείς, πάντα φοβάσαι, αλλά το βασικό είναι να μην πανικοβληθείς, γιατί ο πανικός είναι κακός σύμβουλος, δηλαδή να είσαι ψύχρημος ώστε να μπορέσεις να αντιδράσεις σωστά και για σένα και για τους γύρω σου όμως, δηλαδή για αυτούς που έχεις μαζί σου. Όταν χτυπάει η σιρήνα στον πυροσβεστικό σας σταθμό και χτυπάει και εσείς δεν ξέρετε τι είναι, για ποιο λόγο, αν είναι σε μεγάλο βαθμό φωτιά, αν είναι πλημμύρα, αν έχει να κάνει με κάτι πολύ σοβαρό, νιώθετε μέσα σας ότι τώρα εγώ πού πάω, τώρα τι θα δω? Ναι, πάντα το νιώθεις αυτό. Καταρχήν δεν ξέρεις, όπως είπες, αυτό που είναι σημαντικό είναι το άγνωστο. Εσύ ξεκινάς όμως πάντα με κάποιες προϋποθέσεις, αν θέλεις. Δηλαδή, ξεκινάς πάντα θεωρώντας ότι είναι κάτι σοβαρό, γιατί φωτιά πάντα είναι κάτι σοβαρό. Μπορεί να είναι μια μικρή, αλλά όλες οι φωτιές από μικρές ξεκινάνε και γίνονται μεγάλες, έτσι. Μπορεί να είναι ένα τροχαίο που να μην είναι κανένας μέσα, αλλά μπορεί ένας άνθρωπος να έχει εγκλωβιστεί και να πρέπει να τον βγάλεις γρήγορα. Όλα αυτά τα αντιμετωπίζεις πάντα σαν κάτι πολύ σοβαρό. Δηλαδή, ξεκινάς για να πας πάντα για κάτι πολύ σοβαρό. Αυτό που σκέφτεσαι είναι να είσαι εσύ έτοιμος, να πας γρήγορα, να βρεις το δρόμο, να πας γρήγορα στο συμβάν και από εκεί και πέρα να πάρεις πληροφορίες, δηλαδή να δεις περί τίνος πρόκειται, είτε από εκείνον που έχει πάρει τηλέφωνο μέσω του κέντρου γίνονται όλα αυτά, είτε από τον ασύρματο, να δεις περίπου τι είναι, δηλαδή να πας σχετικά προετοιμασμένος, όσο μπορείς να πας προετοιμασμένος. Όταν είστε σε μια φωτιά με τη στολή, ζεσταίνεστε? Ναι, αλλά πρέπει πάντα να τη φοράμε τη στολή. Και αυτή και άλλη μία που τη φοράμε πάνω από αυτή. Γιατί αυτές οι στολές μας προστατεύουν από τη φωτιά, μας προστατεύουν από το αν πέσει κάτι πάνω μας, αν είναι κάτι αιχμηρό. Και δεν πρέπει να φοράμε μόνο τη στολή, πρέπει να φοράμε και το κράνος μας. Δεν το έχω τώρα εδώ να το φορέσω, αλλά πρέπει να φοράμε και το κράνος μας πάντα όταν πάμε. Ανεξάρτητα από αν ζεσταίνεσαι ή όχι, το σημαντικό είναι να προφυλάσσεσαι. Άρα λοιπόν πρέπει να φοράμε τη στολή μας. Το κράνος είναι κόκκινο? Όχι. Το κράνος είναι κίτρινο, στα δάση είναι κόκκινο και φωσφορίζει για να φαίνεται και μέσα στο σκοτάδι. Τα ελικόπτερα παίρνουν μόνο νερό από τη θάλασσα ή από και λίμνες? Τα ελικόπτερα και τα αεροπλάνα παίρνουν νερό από τη θάλασσα, παίρνουν νερό από λίμνες, παίρνουν νερό, μπορούμε να τα γεμίζουμε σε αεροδρόμια, δηλαδή προσγειώνονται και τα γεμίζουμε. Πώς? Με μάνικες, με αντλίες. Έρχεται το ελικόπτερο. Σαν το βενζινάδικο, απλώς με νερό. Με νερό, μπράβο, ακριβώς έτσι. Να ρωτήσω κάτι. Η μάνικα είναι πολύ βαριά? Εξαρτάται, όχι, δεν είναι πολύ βαριά. Ειδικά τα τελευταία χρόνια τις φτιάχνουν από υλικά που είναι σχετικά ελαφριές για να μπορέσεις να τις χειριστείς. Δηλαδή δεν έχει νόημα να είναι πολύ βαριά, πρέπει να μπορείς να τη χειρίζεις, να την κουνάς, να την πηγαίνεις όπου χρειάζεται. Γιατί εγώ ήξερα πως είναι φτιαγμένη από σίδερο. Ναι, συνήθως δεν είναι από σίδερο τώρα. Συνήθως είναι από κάποια κράματα αλουμινίου και είναι σχετικά ελαφριές. Βέβαια, όταν ρίχνεις, επειδή έχει πολύ πίεση το νερό, θέλει κάποια δύναμη για να μπορέσεις να ρίξεις με τον αυλό, λέμε, έτσι τη λέμε τη μάνικα. Δεν είναι εύκολο, γιατί πρέπει... Το δύσκολο δεν είναι να ρίξεις τη φωτιά, το δύσκολο είναι να φτάσεις το νερό στη φωτιά. Δηλαδή σκέψου ότι αν έχεις μια φωτιά στον 6ο όροφο,
πρέπει να βάλεις σωλήνες για να φτάσουν στον έκτο όροφο. Γενικά στις φωτιές αυτό είναι το δύσκολο, να πας στο νερό εκεί ή το κατασβεστικό υλικό εκεί που το χρειάζεσαι. Εσείς πλέον σε αυτόν τον κλάδο που είστε σβήνετε φωτιές ή απλά κατευθύνετε τα πυροσβεστικά? Δεν μπορείς να πεις ποτέ ότι δεν σβήνεις φωτιές. Αν χρειαστεί να σβήσεις φωτιά, θα σβήσεις. Πιο πολύ, όπως το είπες, κατευθύνω τα πυροσβεστικά στο βαθμό και στη θέση που είμαι. Από εκεί και πέρα, αν δεις κάτι που είναι δύσκολο, αν δεις κάτι το οποίο χρειάζεται μια ενέργεια εκείνη τη στιγμή, αν χρειαστεί να πάω εγώ μια σωλήνα σε έναν συνάδελφο πυροσβέστη που χρειάζεται να σβήσει, οπωσδήποτε θα την πάω. Και εγώ και ο καθένας, ακόμα και ο κύριος αρχηγός. Γιατί όπως σου είπα, είναι κάτι το οποίο είναι ομαδικό και όλοι πρέπει να συμμετέχουμε. Ήσασταν κι εσείς στις φωτιές της Βαρυμπόπης? Ναι, ήμουνα. Ήταν μια πολύ μεγάλη φωτιά, πολύ δύσκολη φωτιά. Γενικά οι φετινές πυρκαγιές ήταν πάρα πολύ δύσκολες γιατί είχε κάνει μεγάλη ξηρασία. Το πώς θα είναι μια πυρκαγιά μέσα στο καλοκαίρι, η βασικότερη παράμετρος είναι ο καιρός. Δηλαδή τι καιρό έχει κάνει, όσο και να σας φαίνεται παράξενο αυτό. Οι φετινές συνθήκες ήταν πάρα πολύ δύσκολες. Από πλευράς καιρού, δηλαδή είχε να βρέξει πολύ καιρό, έκανε πολύ ζέστη, θα το θυμάστε, μέσα στο καλοκαίρι. Και αυτό είχε σαν αποτέλεσμα, έτσι για να σου το πω πολύ σύντομα, να έχουμε πάρα πολύ μεγάλες πυρκαγιές, οι οποίες εξελίσσονταν πάρα πολύ γρήγορα και είχαν πάρα πολύ μεγάλη δύναμη. Και δυστυχώς καταστρέψαν και αρκετά σπίτια, τραυματίσαν ανθρώπους. Ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση. Πολλοί άνθρωποι θεωρούν ήρωες πως σώνετε τις ζωές από αυτά που κάνετε. Εσείς πώς νιώθετε για τον εαυτό σας? Σίγουρα δεν νιώθω ήρωας. Πιστεύω ότι αυτή τη λέξη τη χρησιμοποιώ πολύ συχνά τώρα τελευταία και μερικές φορές δεν αποδίδει το νόημά της και την ουσία της. Μέσα στην πυροσβεστική, όπως και σε άλλα επαγγέλματα, υπάρχουν ήρωες. Οι ήρωες είναι αυτοί που κάναν την υπέρβαση. Δηλαδή δώσαν τη ζωή τους για να σώσουν έναν άνθρωπο, για να σβήσουν μια φωτιά, που τραυματιστήκανε, αυτοί που κάναν το κάτι παραπάνω από αυτό που κάνουμε εμείς καθημερινά. Εγώ πιστεύω ότι κάνουμε μια δύσκολη δουλειά, μια επικίνδυνη αν θέλεις δουλειά, η οποία έχει τα χαρακτηριστικά ενός λειτουργήματος. Και τι εννοώ με αυτό, για να μην σας μπερδεύω? Ότι έχει την έννοια της προσφοράς, δηλαδή πας για να βοηθήσεις τον συνάνθρωπό σου. Αυτή είναι η βασική σου αποστολή, για να βοηθήσεις έναν άνθρωπο και τον ίδιο τον άνθρωπο, αλλά να σώσεις την περιουσία του, τη δουλειά του, το περιβάλλον που ζει. Δηλαδή πιστεύω ότι πιο πολύ κάνουμε ένα λειτουργήμα και όχι ότι είμαστε ήρωες. Άρα εσείς θα συστήνατε, δηλαδή θα λέγατε σε ένα μικρό παιδί που θα ήθελε να γίνει πυροσβέστης να κάνει αυτή τη δουλειά, να πάει να το σπουδάσει, να το κάνει? Θα το συστήνατε αυτό? Εγώ πιστεύω ότι ο κάθε άνθρωπος πρέπει να κάνει αυτό που ονειρεύεται και αυτό που θέλει. Και αν δεν μπορεί, στο τέλος τουλάχιστον να προσπαθεί. Αν κάποιο παιδί του αρέσει και θέλει να γίνει πυροσβέστης, φυσικά να γίνει πυροσβέστης. Γιατί αυτή η δουλειά σου προσφέρει, είναι δύσκολη, είναι επικίνδυνη, έχει το άγνωστο. Σου προσφέρει όμως και πολλές, όχι χαρές, αλλά πολλά ευχάριστα συναισθήματα. Δηλαδή, από τη στιγμή που θα καταφέρεις να σώσεις έναν άνθρωπο, να τον βγάλεις από μια δύσκολη κατάσταση έστω. Όχι μόνο έναν άνθρωπο, και ένα ζωάκι πολλές φορές. Αν καταφέρεις ένα σκυλάκι να το βγάλεις από κάπου και να το οδηγήσεις στην ασφάλεια. Όλα αυτά είναι ευχάριστα συναισθήματα. Όλα αυτά δεν αναπληρώνονται. Άρα λοιπόν είναι μια δουλειά, μπορεί να έχει τις δυσκολίες της, αλλά και οι ευχάριστες στιγμές της είναι κάτι το οποίο δεν αναπληρώνεται, ούτε μπορείς να το αντικαταστήσεις με κάτι. Όπως είπατε, έχετε σπουδάσει δασολόγο, σωστά? Ναι. Πόσο καιρό χρειάζεται για να ξαναφυτρώσει, ας πούμε, να ξαναγίνει ένα δάσος που έχει καεί? Ένα δάσος που καίγεται, καταρχήν δεν καταστρέφεται έτσι. Τα δάση, από την επόμενη χρονιά ακόμα, αρχίζουν να αναγεννώνται, να ξαναγίνονται. Εγώ θα έλεγα έτσι, αν θέλετε, να πείτε στους γονείς σας ή στο σχολείο σας, να πάτε σε ένα δάσος το οποίο έχει καεί πριν κάνα 2-3 χρόνια. Θα δείτε ότι, ειδικά αν είναι από πεύκα, ο τόπος είναι γεμάτος μικρά πευκάκια. Δηλαδή η φύση προσπαθεί με τις δικές της δυνάμεις να ξαναδημιουργήσει αυτό που χάθηκε.
Από εκεί και πέρα το θέμα είναι να την αφήσουμε, να την προστατεύσουμε και να την αφήσουμε. Δηλαδή, τι εννοώ να την προστατεύσουμε? Για παράδειγμα, να μην το ξανακάψουμε. Όπως καταλαβαίνετε, άμα κάψουμε ένα μικρό πευκάκι, μπορεί μετά ή το κάψουμε 2-3 φορές, θα φύγει και το χώμα από εκεί που είναι και προφανώς δεν θα μπορεί να ξαναγίνει. Άρα λοιπόν, ό,τι καίγεται θέλει μεγαλύτερη προστασία από τις πυρκαγιές. Να μην το κάνουμε κάτι άλλο, παράδειγμα να μην τα χτίσουμε τα δάση. Όλα αυτά λοιπόν τις καμένες περιοχές πρέπει να τις προστατεύσουμε. Θα πρέπει να του δώσουμε το χρόνο του για να μπορέσει να ξαναγίνει αυτό που ήταν και αν τα αφήσουμε, στις περισσότερες των περιπτώσεων θα ξαναγίνει δάσος. Και αυτό είναι το σημαντικό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας μάθατε τόσα πράγματα που εμείς δεν ξέραμε ως τώρα. Και ελπίζουμε να μας ξανάρθετε. Εγώ σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ για τις ερωτήσεις σας. Παρακαλώ. Σας ευχαριστώ για το ενδιαφέρον σας για το πυροσβεστικό σώμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.